πάσα. Μόνο ο Κωνσταντέλιας εκεί ανάμεσα σε δύο. Περνάει ο Ουναή, κάνει τη σέντρα, δευτεροδοκάρι για την πρώτη, κεφαλιά στο δεύτερο και η επόμενη στα δίχτυα. Γετβάη 0-1 στο 3. Κωνσταντέλιας ανάμεσα σε δύο. Ήταν πολύ δύσκολη η αποστολή του. Γετβάη σκοράρει για πρώτη φορά στο φετινό πρωτάθλημα. Φεύγει ο Πελίστρης στην πλάτη του Μπάμπα. Πολύ ωραία κίνηση και πάσα. Ο Ρουγουανός μαζεύει. Σβιντέρσκι καθυστερεί. Πολύ εύκολα το κερδίζει. Ο Μπάμπα την κράτησε την μπάλα στο γήπεδο. Πελίστρη τη γυρίζει και το σούτ διώχνει ο Κοτάρσκι φοβερά. Αλλά υπάρχει υπόδειξη για offside. Έχει επιλογές ψηλά ο ΠΑΟΚ. Ο Μιχαηλίδης θα δοκιμάσει την παλιά για τον Τάισον με το Βαγιανίδη. Τον έβγαλε από την πορεία της μπάλας ο πολύ έμπειρος Βραζιλιάνος. Ήρθε δεύτερος στο μαρκάρισμα. Ο Τάισον γυρίζει. Βαγιανίδης επιμένει, βάζει την μπάλα περιοχή ο Τάισον. Τόμας θα στρώσει. Μεϊτέ έρχεται. Μεϊτέ το σουτ. Ντραγκόφσκι. Μεϊτέ κάθετα. Τόμας στο έδαφος με τον Ντραγκόφσκι, υπάρχει offside. Με ρίσκο αυτή η πάσα και δεν πέρασε ο Τζούριτσιτς, αλλά η μπάλα από την κόντρα καταλήγει υπόδειξη του βοηθού για offside. Πέλκας δεν συμφωνεί. Εκτέλεση, πρώτο δοκάρι για να βγάλει εύκολα ο Σβιντέρσκι. Η μπάλα πάει στον Τάισον. Ξανά ο Βραζιλιάνος. Σέντρα. Μπάλα μένει στην περιοχή, το σουτ δεν περνάει. Άνοιγμα του Κετζιόρα. Μιχαηλίδης δοκιμάζει σιρτά. Out. Υπήρξαν και κάποιες διαμαρτυρίες για ένα χέρι. Κάνει κίνηση ο Χάρμοσμερς ότι δεν υπάρχει τίποτα. Πέλκας, δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά προς την περιοχή. Σώζει ο Ντραγκόφσκι. Κεφαλιά είναι του Καμαρά. Και αυτή καλή εκτέλεση σε ύψος. Το σουτ. Γκολ! Ένα φοβερό γκολ από το Μιχαηλίδη. Καταπληκτική εκτέλεση για την ισοφάριση. Εκεί που ο Ντραγκόφσκι ήταν αδύνατον να φτάσει, άπιαστο. 1-1. Σιώπης. Δεν μπορεί να περάσει τον Ουρουγουανό. Ξανά στον άξονα για τον Ναΐ. Αυτό στέλνει την μπάλα στον Πελίστρη. Βάζει την μπάλα περιοχή για τον Βαγιανίδη. Γυρίζει κόντρα. Μαζεύει ο Κοτάρσκι. Έπεσε ο Σβιντέρσκι εκεί. Ζήτησε κάτι δίπλα. Ο Όσμερος του λέει να σηκωθεί. Χαμηλά η εκτέλεση. Ωραίο κοντρόλ. Και το σουτ. Ντραγκόφσκι. Πολύ ωραία επέμβαση. Διώχνει ο Γετβάη. Το σουτ του Ότο. Ουναή. Ανεβαίνει ωραία ο Βαγιανίδης από δεξιά. Ο Πελίστρη θα το αφήσει την μπάλα. Τώρα φτάνουν στην περιοχή 3 του Παναθηναϊκού. Το γύρισμα χαμηλά, αλλά υπάρχει υπόδειξη για offside. Μιχαηλίδης γεμίζει. Γετβάη πάνω στον Τάισον, ο οποίος περνάει την κάτι. Καμαρά! 2-1 ο ΠΑΟΚ στο 59. Τάισον βρίσκει τον Καμαρά στην κίνηση. Άμεση εκτέλεση. Ο ΠΑΟΚ γυρίζει το παιχνίδι. Γκολ νούμερο 9 στη σεζόν για το Μαντί Καμαρά στο πρωτάθλημα. Γκολ νούμερο 10 σε όλες τις διοργανώσεις. Ξανά ο Τάισον πολύ γρήγορα στην κίνηση, άμεση εκτέλεση. Ο Ντραγκόφσκι δεν προλαβαίνει. Ο ΠΑΟΚ είναι μπροστά με 2-1.
Μιχαηλίδης πετάει την μπάλα μπροστά. Βαγιανίδης τη δίνει στον Τάισον, ο οποίος έμεινε και περίμενε. Τάισον πάει προς την περιοχή. Τάισον, κόρνερ ο Ντραγκόφσκι στο 62. Φεύγει ο ΠΑΟΚ. Η πάσα για τον Τσάλοφ. Ο Ίγκασον είναι κοντά του. Ο Τσάλοφ προσπαθεί να περάσει. Τσάλοφ συνεχίζει, κρατάει. Δεν πλασάρει. Κωνσταντέλιας ούτε αυτός. Τσάλοφ, Ντραγκόφσκι. Μαζεύει στο 82. Μεγάλη διαγώνια παλιά για τον Ζίβκοβιτς. Ο Ίγκασον προς τα πίσω. Ο Ζίβκοβιτς δεν μπορεί να περάσει από τον Ντραγκόφσκι.